Γεια σας, τι κάνετε! Εγώ είμαι η Ειρήνη και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Θέλετε να κάνουμε μαζί βιντεάκια? Γιατί να μην θέλετε, μωρέ, αφού θέλετε. Λοιπόν, ακούστε, εγώ θέλω πάρα πολλά χρόνια να κάνω βιντεάκια και κανάλι στο YouTube, αλλά δεν το τόλμαγα γιατί εντάξει, νομίζω πολλές κοπέλες μπορείτε να φανταστείτε για ποιους λόγους. Αλλά τώρα το πήρα απόφαση και δεν το σκέφτηκα πολύ, είπα θα το κάνω. Και ξέρεις γιατί αγαπώ πολύ το μακιγιάζ. Και γενικά εγώ βλέπω πάρα πολλά βιντεάκια, όχι μόνο με μακιγιάζ. Και βλέπω πολλά και διάφορα πράγματα και λέω γιατί να μην κάνω αυτό το κανάλι που μου αρέσει εμένα, να περιλαμβάνει βιντεάκια που μου αρέσουν εμένα να βλέπω. Και αυτά ξέρετε ποια είναι, λοιπόν θα σας πω αμέσως για να καταλάβετε και να μην σας κουράζω πολύ. Στο κανάλι μου λοιπόν στο YouTube θα βλέπουμε βιντεάκια με μακιγιάζ. Και όταν εννοώ μακιγιάζ, δεν εννοώ πώς να κάνεις το καθημερινό σου μακιγιάζ, γιατί είναι κάτι που θα το δείξουμε μια φορά, λίγο πολύ όλες ξέρετε τι σας βολεύει στην καθημερινή σας ρουτίνα. Εννοώ όμως ότι κάθε φορά θα δοκιμάζουμε καινούργια προϊόντα, όταν μπορώ κι εγώ και έχω τη δυνατότητα, καινούργια λασαρίσματα ή τις δικές μου προτάσεις για καλλιτικά που εγώ προτιμώ και τους λόγους που εγώ τα προτιμώ, για να κρίνετε κι εσείς αν οι ανάγκες μας και οι απαιτήσεις μας ταιριάζουν. Τι άλλο, θα κάνουμε πάρα πολύ τζάμπο haul, γιατί αγαπώ το τζάμπο haul, είμαι συνέχεια στο τζάμπο. Γιατί να μην τα βλέπετε κι εσείς, να σας προτείνω πράγματα που έχω βρει αλλού και εκεί είναι πιο φτηνά ή οτιδήποτε τέτοιο. Γενικά είμαι ένα άτομο που μου αρέσει να ψωνίζω. Θα μου πεις σε ποια γυναίκα δεν αρέσει να ψωνίζει? Μου αρέσει πάρα πολύ να ψωνίζω, όμως δεν θα πάω σε ένα μαγαζί και θα πω έλα πάμε μαζί στο σπίτι. Δεν θα πάρω έτσι πράγματα. Εγώ γενικά βέβαια ζούμε σε μια κοινωνία και πλέον σε μια εποχή που δεν μας είναι τα πράγματα εύκολα. Δεν είναι απλόχερα, τα χρήματα δεν έρχονται, δεν τα φυσάει ο άνεμος. Οπότε περνάμε όλοι δύσκολα, πιστεύω. Σε κανέναν δεν είναι, δεν έχει την, τουλάχιστον έτσι πιστεύω εγώ, τη δυνατότητα να καταναλώνει ανελαίητα πράγματα χωρίς σκοπό. Που θέλω να καταλήξω, ότι θέλω ότι αγοράζω να έχει ένα σκοπό και να είναι η σωστή αγορά. Μου αρέσει να κάνω έρευνα αγοράς πριν αγοράσω. Κυρίως αν π.χ. μιλάμε για τα πράγματα του σπιτιού. Όπως είναι τα πάντα για το σπίτι. Κάτι που χρειάζομαι για διακόσμηση, για πρακτικούς λόγους, για λόγους οργάνωσης. Θα τα ψάξω, θα δω ποιο είναι και ποιοτικά καλύτερο και οικονομικά καλύτερο και θα με βοηθήσει να μου καλύψει τις πιο πολλές ανάγκες και θα επιλέξω αυτό. Και γιατί να μην τα μοιραζόμαστε μαζί αυτά? Γιατί να το ψάχνω μόνιμα? Εγώ είμαι τρελή, τα ψάχνω. Γιατί να με βοηθάω και εσένα που δεν είσαι τρελή? Θέλεις? Νομίζω θα σε βοηθήσει και εσένα πάρα πολύ. Επίσης λατρεύω το σπίτι, πεθαίνω με τη διακόσμηση. Θέλω να είναι όλα, να μπαίνω στο σπίτι και μου αλλάζει τη διάθεση, να μου φτιάχνει τη μέρα. Και όταν μπαίνω και όταν βγαίνω. Οπότε νομίζω είναι ένα πάρα πολύ καλό θέμα για να συζητάμε μαζί, να σας προτείνω, να σας βλέπω, να σας δείχνω το σπίτι, γιατί αλλάζω συνέχεια διακόσμηση, αλλάζω προτάσεις. Βαριέμαι εύκολα το σημείο που θέλω να ανανεωθεί, οπότε θέλω να ανανέω στη ζωή μου συχνά και πόσο μάλλον αν κατανάλωνα πολύ ακριβά προϊόντα, γιατί είναι παροδικά, γιατί να δίνουμε πολλά λεφτά. Δεν σε κουράζω άλλο, θα σου πω ότι πέρα από τζάμπο haul, πέρα από οργάνωση, πέρα από καινούρια ντεκόρ στη μεριά μου, σε κάθε μεριά που αλλάζω, γιατί αλλάζω αρκετά συχνά, και μακιγιάζ και προϊόντα καινούρια και αυτά θα κάνω. Δεν νομίζω να κάνω κάτι άλλο, εκτός και αν μου ορλωθώ στην πορεία και το παραπόφησα. Αυτά. Και τι άλλο ήθελα να σου πω? Θέλω να ξέρεις ότι δεν έχω καμία σχέση με το YouTube, θα το έχεις ήδη καταλάβει. Δεν ξέρω πώς λειτουργούν κάμερες, δεν ξέρω πώς λειτουργούν τα φώτα. Όλα τα φώτα πάνω μου δεν είναι. Λοιπόν, ό,τι μπορώ κάνω. Εύχομαι σε κάθε μου βίντεο να ανανεώνομαι και θα το παλέψω αυτό, για να μπορώ να σου προσφέρω μια καλύτερη ποιότητα, να σου καλύπτει τις απαιτήσεις, γιατί ξέρω ότι είμαστε απαιτητικές. Αλλά επειδή εμένα αυτό να βλέπω βιντεάκια στο YouTube με χαλαρώνει πάρα πολύ, θέλω να χαλαρώνεις και εσύ μαζί. Θέλεις να γίνουμε νέες φίλες? Λοιπόν, κοριτσάρα μου γλυκιά, κοριτσάρες μου γλυκές, εύχομαι να σας αρέσει, εύχομαι να κάνουμε παρέα, να μιλάμε, να μου λέτε και εσείς τι πιστεύετε για μένα και τις γνώμες μου. Κανείς δεν είναι τέλειος, το ξέρω δεν είμαι τέλεια, ξέρω ότι υπάρχουν και πολλές διαφωνίες, αλλά εύχομαι εγώ που είμαι εδώ και σας λέω τη γνώμη μου να τη σεβαστείτε. Όποιος δεν θέλει εννοείται δεν θα τον αναγκάσει κανείς να το δει. Εγώ έχω όλη την καλή διάθεση να σας μεταφέρω λίγη από την ενέργειά μου, να σας μεταφέρω λίγες από τις γνώσεις μου για το μακιγιάζ και οτιδήποτε άλλο με απασχολεί. Αυτά!
Φιλάκια πολλά και θα το πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Αυτό ήταν το... Δεν είναι το Makeup by Irene. Άκου εδώ, έχω να σου πω και κάτι ακόμα, θα με βοηθήσεις. Θα με βοηθήσεις, γιατί να με βοηθήσεις. Βέβαια όταν θα δεις εσύ το βίντεο θα πρέπει να έχω καταλήξει, αλλά... Κοίτα, εγώ έχω 2 προφίλ στο Instagram. Έχω ένα το Makeup by Irene που βάζω τη δουλειά μου. Και 2 το Ειρήνη Δρύβα που είναι το προσωπικό μου. Η Ειρήνη Δρύβα είναι το όνομά μου. Και εγώ σε αυτό το βίντεο, σε αυτό το κανάλι δεν θέλω να δείχνω μόνο μακιγιάζ. Θέλω να σου δείχνω κι άλλο όπως προείπα. Οπότε τι λες, να το πω Makeup by Irene, δεν γίνεται να το πω. Να το πω Ειρήνη Δρύβα. Τι λες, θέλεις? Καλά, θα δούμε. Φιλάκια!